Την παλεύει. Τι είναι αυτή, τι είναι αυτή, τους ξέρουμε. Μου φαίνεται ότι ήττες, μία νίκη. Όχι, 2-0 δεν είναι. Όχι, 2-2 είναι. 2-2. Λογικά τις έχουμε. Εντάξει. Κινήσου, δώσ' την κόψη. Πώς είχαν Μπορείς να έχεις σταθεί. Αντρίκο, τι κάνεις. Έλα, τώρα. Λάρε παραλίες. Μέσα Νέλο, μέσα Νέλο. Ξεκίνα. Πάμε απέναντι, Μίτσο. Είναι καλό, ναι, δεν ήταν τέτοιο. Μίτσο, δώστε απέναντι. 12 για λήξη. Καριόλα. Καριόλα. Καλώς ήρθα, Μίτσο. Το Μίτσο. Θα έρχεται το χέρι μου. Έλα ρε μαλάκα, 7-0. 7-0. Είναι καλή από. Βγάλε τα ρούχα Μίτσο, μπες μέσα. Παίζουν ζώνη. Δεν μπορεί να πει τίποτα αυτό, παίζουν ζώνη. Πάνε εδώ, μείναμε. Πάνε απέναντι. Αυτό είναι. Μίτσο, κόψε απέναντι. Κόψε ρε Μίτσο απέναντι. Κινούνται δικαιώματα που δεν κινούνται. Θα απλό πέτα την εκεί πέρα. Μπράβο, μπράβο. Χαλαρά μπήκαμε, χαλαρά μπήκαμε. Παιδιά, βλέπετε, πείτε μου αν δεν βλέπετε. Μπράβο, Τζορτζ. Μπράβο Γιώργο. Ωραία μαλάκα. Μπράβο Γιώργο. Είσαι κάτι μαγικό. Ω, και αυτή μαγική είναι όμως. Τρέιλερ, Κανέλο. Έλα Κανέλο. Ζήτα Κώστα. Πέτα το, μπράβο, δεν πειράζει. Αλλά ήταν Νέλο. Έλα ρε παιδιά. Έλα, πάμε, άμυνα καλύτερα. Το replay θα τα δείξει το βράδυ, στην Ανατολική Κυριακή. Δεν επιτρέπεται αυτή η συμπεριφορά του έτσι. Χριστοφή. Στέλνω και το χέρι μου έτσι. Εκεί. Τρίπλα. Και η δεξιά. Όταν σ' είχα πρωτόδει. Βήματα. Μπράβο, μεγάλη φάση. Αυτός είναι ρεφερ, όχι σαν αυτό τον κύριο εδώ πέρα. Πού είναι οι υπόλοιποι όλοι. Εντάξει, όλα ξέρουμε. Ο Λεωκράτης τηλάσει την προηγούμενη εβδομάδα, μας παίζαμε με το Χρήστο. Ο Πέτσας δεν ξέρω. Αυτός λέει. Πάμε, μπράβο. Έλα ρε, γιατί έτσι. Πίσω γρήγορα. Όταν σ' είχα πρωτόδει. Εφτά 2 είναι. Ωραία μαλάκα. Λοκ. Μία φάση, καταλαβαίνεις. Σαλιακό, τον Μπατίστ σκέψου, τον Μπατίστ. Που την είχε βγάλει έξω και... Δεν θα παίξεις καθόλου σήμερα, το λέω δηλαδή. Μόνο με κάποιος θα με κάνει όλοι 5 φάουλ. Τον Μπατίστ. Τον Μπατίστ με τη σαμπάνια. Έλα. Κυρίως ο Μίτσος. Έλα ρε. Βάζουν κι όλα. Time. 9-2.
9-2, έλα. Πάμε, πάμε. Να κάνουμε ένα θυμάμαι. Κότ δεν ήρθα να κάνουμε. Παίξει ένα σως. Έλα. Παίξει ένα σως. Θα παίξει ο Διάρη. Διώχνεις τον Χρήστο, Σαλιακό.